ανθρώπων που σώθηκαν από βέβαιη ψυχική καταστροφή με το ξύπνημα το πνευματικό που τους έφερε μια δοκιμασία στη ζωή. Έχουμε ακούσει πολλές φορές κάποιους να λέγουν «Έχασα την υγεία μου, αλλά βρήκα την υγεία της ψυχής μου και είμαι ευτυχής». Ή «Γνώρισα τον Θεό μέσα από τη θλίψη και τη δοκιμασία». Ή «Ήμουν βουτυγμένος στην αμαρτία και ο Θεός επέτρεψε να χάσω τη δουλειά μου και να βυθιστώ στην φτώχεια. Μ' άνοιξαν τα μάτια μου στο φως της πίστεως και ζω τώρα πολύ φτωχότερα, αλλά πολύ περισσότερο ευτυχισμένος». Επίσης, είδαμε πολλές φορές ανθρώπους πονεμένους και πενθούντας για τον θάνατο προσφυλών τους προσώπων, οι οποίοι ζούσαν ως τότε τελείως ξένοι προς την Εκκλησία. Μετά όμως από το φρικτό φαρμάκι του πόνου, άλλαξαν τρόπο ζωής, αφυπνίστηκαν πνευματικά, άρχισαν να ενδιαφέρονται για τη μεταθάνατον ζωή, που ως τότε δεν τους είχε απασχολήσει. Άρχισαν να βρίσκουν την παρηγοριά τους στην Εκκλησία και να σώζονται πνευματικά. Το σχέδιο του Θεού στη ζωή μας, αδελφοί μου, είναι σοφό και στοργικό. Εμείς είμαστε πολλές φορές κοντόφθαλμοι. Ο Θεός βλέπει πολύ μακρύτερα από εμάς. Σκοπός λοιπόν του ανθρώπου είναι να διακρίνει, να αναζητά και να εμπιστεύεται το θέλημα του Θεού. Ο καλός Θεός περιμένει από εμάς να τον βάλουμε οδηγό στη ζωή μας, να μας κατευθύνει με συμβουλιά στον δρόμο της επιστροφής μας προς Αυτόν. Ας μην αφήσουμε τον εγωισμό μας να αντικαθιστά τον Θεό. Η πορεία θα είναι απρόβλεπτη. Στις μέρες ιδίως που ζούμε και βιώνουμε αυτή την πνευματική εξαθλίωση και ό,τι συνεπάγεται αυτή, είναι επιτακτική η ανάγκη να εμπιστευτούμε τον Θεό. Στο αρχαίο θέατρο είχαν εφεύρει τραγωδοί και ποιητές τον απομηχανής Θεό, ο οποίος τους έδινε όλα τα άνετα προβλήματα. Εμείς όμως έχουμε τον ένα και αληθινό Θεό, ο οποίος περιμένει υπομονετικά να τον φωνάξουμε. Και τότε μόνο θα νιώσουμε την πραγματική ηρεμία, την αληθινή χαρά στη ζωή μας. Γιατί αυτός είναι η χαρά, η ζωή και η οδός που οδηγεί στο φως και στην Ανάσταση. Κλείνοντας, ήθελα να ευχαριστήσω προσωπικώς και εκ μέρους των πατέρων της Μονής Θεσπισμένου, τον πρόεδρο και άπατα τα μέλη του Ομίλου Φίλων Αγίου Όρους, για την αγάπη, την σπουδή και την φροντίδα που παρέχουν του υστερήματος στο Άγιο Όρος, η Παναγιά να αναλύσει τους κόπους του. Τέλος, θα ήταν παράληψη από τις θέσεις αυτής να μην μνημονέσω μεταξύ των εκλεκτών μελών που έχουν φύγει από κοντά μας δύο ονόματα ανθρώπων, οι οποίοι ήταν στήλοι του ομίλου και έφυγαν από τη ζωή, δίνοντας την ψυχή του. Και αυτόν. Τον ιδρυτή του ομίλου, ευχαριστώ Δημήτριο Μπουρελάτο, και τον αφανή ήρωα, τον αείμνηστο Ιωάννη Στυρόπουλο. Ας είναι αιωνία του η μνήμη και από εκεί που βρίσκονται να παρακαλούν τον Πανάγιο Θεό και την Παναγία Θεοτόκο για την ευημερία του συλλόγου και για ένα έκαστο προσωπικά. Καλή δύναμη για το υπόλοιπο της Αγίας Τεσσαρακοστής και καλή Ανάσταση.